Τρόμαξα τώρα λίγο, έλα. Παιδιά, τα ακούσατε το τρέξιμο. Παιδιά, δεν υπάρχουν βήματα, θα είναι μόνο η πόρτα. Φίλε, η πόρτα άνοιξε μόνη της. Δεν είναι κανένα στο κτίριο. Ούτε ζώο δεν μπορεί να την κουνήσει. Αυτό είναι σου το διαλογισμό που σου λέω. Οκ. Είναι αντιφασιστικό. Είναι πολύ. Το κλίμα εδώ τώρα με αυτόν τον ήχο και όλο εδώ όπως έχει δημιουργηθεί είναι πολύ περίεργο. Τον ήχο στο παράθυρο. Εσύ το έκανες. Αυτό που παίζει είναι για να ταιριάζει πολύ, να ξέρεις. Το ήχος αυτός, η μουσική. Τι αφαίρει εγώ μέσα από το δωμάτιο. Θες να πεις κάτι με αυτό? Έκλεισε η πόρτα πίσω. Τι είναι αυτό, ρε? Εκκλησάκι άδειο. Παιδιά, το σπίτι αυτό το ξέχασε ακόμα και ο Θεός. Στη σιωπή κρυφή φυλακή νιώθεις πως σε ζητούν, φοβάσαι να σε καλούν. Απαλλαγμένος από τη ζωή κι όμως υπάρχει σαν να σε γνωρεί. Απογειωμένος στη μέρα σκιά, καταραμένος στη λησμονιά, εγκλωβισμένος μες στη μοναξιά, λέξεις φωνάζεις μας αφιά, παγιδευμένος ρωτώντας γιατί είναι η πλευρά σου αθεατή. Πρώτο επεισόδιο της ένατης σεζόν και αρχίζουμε με ένα από τα χειρότερα μέρη που έχουμε ποτέ επισκεφτεί. Περίεργη ιστορία και μαρτυρίες σκοτεινών πρακτικών. Άραγε υπάρχει ακόμα αυτή η ενέργεια. Νέα τοποθεσία, νέα σεζόν. Τώρα τι μπορούμε να πούμε? Τι λέμε τώρα, καλή σεζόν, καλό φθινόπωρο, τι λέμε? Και τα δύο. Αφού αρχίζουν και τα δύο. Σωστό, δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Νέα τοποθεσία την οποία βασικά έχετε στείλει εσείς. Μας είπατε πολλά πράγματα για αυτό το μέρος. Κάποια από αυτά ήταν πολύ ακραία θα έλεγα. Θα το δούμε, μπορεί και να μην ισχύουν. Ναι, τώρα σου μεταφέρω πολύ γρήγορα το τι είπανε. Έχεις ωραίο σπίτι, Ναι. Κόκκινο χρώμα, κοίτα εδώ. Μεταλλικά παντζούρια, έχεις ξαναδεί? Κοίτα εδώ. Δυνατό, κάγκελα. Κάγκελα, παντού. Εδώ μάλλον ήταν η είσοδος. Και για να δείτε πόσο εντυπωσιακό είναι το κτίριο. Εδώ είναι η κεντρική είσοδος, Αντώνη. Πολύ όμορφο. Πρέπει να ήταν πάρα πολύ ωραίο κτίριο αυτό. Γενικά πολύ ωραία κατοικία. Απ' έξω είναι πολύ ωραίο, ωραίος κήπος. Εδώ προφανώς ήταν κεντρική είσοδος. Μας είπαν ότι είναι ανοιχτά από πίσω, τώρα θα δούμε.
και μας είπαν για πολλά περίεργα που συμβαίνουν μέσα, ίσως και ακραία. Δεν θέλω να τα πω εάν δεν είναι έτσι, οπότε πρώτα να τα δούμε, να τα επαληθεύσουμε. Πάντως έρχεται κόσμος, βλέπεις. Αν έχει πολλά κουτάκια, ναι. Έχει πολλά κουτάκια. Αναψυκτικά, καφέδες. Λοιπόν, μάλλον εδώ είναι. Μεγάλες συνεντεύξεις. Νίκολα Τέσλα, Ιούλιος Βέρν, Χάρη Χουντίνη. Ενδιαφέρον αυτό. Κάνεις ποδαρικό. Καλή σεζόν. Θέλει φακό, Ναι, θα ανοίξω εγώ το δικό μου. Θα βάλω κι εγώ. Σκάλες. Πάμε μετά πάνω. Ναι. Πιθανόν κάποιο έναν όροφο, 2 ορόφους, δεν ξέρουμε ακόμα, θα το δούμε μετά. Βλέπουμε μπουφάν. Κοίτα. Μπουφάν. Γυναικεία παπούτσια. Όντως. 2 ζευγάρια. Τι. Έλα ρε, ωραίο είναι. Υπέροχο είναι. Ωραίο σπίτι. Εδώ ήταν είσοδος. Εδώ ήταν είσοδος που ήμασταν απ' έξω. Η ψαριά άκυρη εδώ μέσα. Ναι. Κουζίνα εδώ στο βάθος. Εδώ βάζεις, κοίτα, έπιπλα. Πολύ παλιά θα έλεγα. Ναι, ξύλινα. Τύπου εγώ θα έλεγα 1950, Μπορεί. 1960. Μπορεί. Κάπου εκεί το βάζω. Ό,τι πάτησες. Γυαλιά. Το περίεργο να μην πατήσω κάτι εδώ πέρα. Ναι. Χρήστο, κοίτα τα κάδρα. Συγγνώμη, ακούγεται κάτι σαν ψαλμός. Ναι. Τα ακούς. Πες να είναι απ' έξω, ρε. Κάποιος τους έλυνε. Δεν είναι απ' έξω. Όχι. Σταμάτησε. Σταμάτησε. Συγγνώμη, ακούγεται κάτι σαν ψαλμός. Ναι. Τα ακούς. Πες να είναι απ' έξω, ρε. Κάποιος τους έλυνε. Δεν είναι απ' έξω. Όχι. Σταμάτησε. Σταμάτησε. Αλλά από πού ερχόταν όμως, δεν πάω να καταλάβω. Ωραία, να δείξουμε λίγο ακόμα εδώ το χώρο, να το δούμε Τα κάδρα που είναι εδώ περίεργα. Ναι. Λοιπόν. Αρχικά, εδώ βλέπουμε σκάτει σαν αποφύτιση κόκκινος μανδύας και απάνω είναι η δασκάλα του, είναι η μάνα του, δεν ξέρω. Ναι. Όπα. Ωρε φίλε. Τι. Δεν ξέρω αν μπορώ να το δείξω αυτό, αν κάνει να το δείξω. Ποιο. Γιατί δεν ξέρω αν κάποια είναι εν ζωή, κάποια έχουν πεθάνει. Είναι ένα πολιτικό πρόσωπο εδώ. Πολιτικό. Ναι. Τι λες. Πολύ γνωστό. Δες. Οχ. Αυτός είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ναι. Εντάξει, το δείχνουμε από μακριά. Όσοι κατάλαβαν. Και αυτός ο Μανδύας, εδώ που είπες, που τώρα το βλέπω, θα το πάρω μακριά, δεν γίνεται να το πάρω από κοντά, γιατί είναι πρόσωπα. Φίλε, αυτός ο Μανδύας δεν είναι απλά αποφύτισης. Κάπου αλλού τον έχω δει αυτό το Μανδύα εγώ. Και με τα πολιτικά πάει σε μασονικά. Τουλάχιστον. Ναι. Πολύ ακραίο. Αλλά αυτό που μου κάνει εντύπωση. Τι είναι αυτό. Όπα, κοίτα. Ναι. Δήμος Νικηφόρου Φωκά, υπάρχει τέτοιος Δήμος. Δεν ξέρω. Ο Δήμος Νικηφόρου Φωκά, η Εσία και η Ποεσή, σας καλούμε στα αποκαλυπτήρια της Πρωτομής. Το συντοπίτη μας δεν λέμε όνομα αντιστασιακού δημοσιογράφου που εκτελέστηκε από τους Ναζί το 1944. Κεντρική πλατεία Αγωνίας. Πού είναι η κεντρική πλατεία Αγωνίας. Οκ. Δεν έχω ιδέα. Άρα έχει εδώ αντιστασιακούς, κάτι σχέση με πολιτικά. Τα πάντα. Σχέση ίσως με μασονία. Δηλαδή, κοίτα εδώ βιβλίο τώρα για την εθνική αντίσταση. Βλέπεις. Ναι, είχε σχέση με το πόλεμο εδώ κάτι. Τώρα. Να ρε, δεν την πατείτε εσείς μωρέ την Κρήτη, αν θυμάσαι. Και έχει κάδρο με
Γερμανικά αεροπλάνα που έφτιαχναν αλεξιπτωτιστές στην Κρήτη. Και δίπλα έχει κάτι μικρά παιδιά να γράφουν στον τοίχο ελευθερία. Ναι, παίζουν οι άνθρωποι, αν μιλάμε για τις χρονολογίες. Δεν είναι όμως λίγο περίεργο να έχεις ένα τέτοιο συνδυασμό. Πολλά CD. Βάγκνερ. Και κουλτουροτετράγουδα. Κουλτουροποιότητα, το πούμε έτσι, να είμαστε μέσα. Πάλι. Okay. Εδώ έπιπλα. Οι συσκευές αυτές πρέπει να είναι 80's, 90's. Ναι. Ωραία. Πάμε απάνω. Να δούμε τι έχει πάνω. Τι έχει απάνω. Για πάμε σιγά σιγά. Πάντως είμαστε ευπρόσδεκτοι. Ναι. Να ξανάρθουμε εδώ πολλές φορές. Το έλεγε και η ταμπέλα. Welcome. Που λένε και στα εγγλέζικα. Εγώ Εσύ. είπα και εγώ. Άλλαζα το βιβλίο. Μη σταματάς έτσι και κολλάς, γιατί τρομάζω. Να λες τι συμβαίνει. Όχ. Δωμάτιο. Δωμάτιο, ναι. Για μπες. Δωμάτιο. Μπες. Κάτσε εδώ, μ' ανοίγει, μ' ανοίγει. Τι είναι κλειστά? Ναι. Από μέσα. Δέσαμε χερούλι. Από πίσω. Έχει αλλά. Είναι κλειδωμένη. Ναι. Εντάξει παιδιά, άμα είναι κλειδωμένη το αφήνουμε. Δεν κάνουμε. Εμείς μπαίνουμε μόνο σε μέρη που είναι ελεύθερα. Ούτε κατά διάρκεια. Δεν κάνουμε παραβιάσεις. Όχι, ποτέ. Δεν ανοίγει. Τέλος. Αυτό που το έχουμε βγάζει. Θες να βρεις τα ρατσά. Άρα μου μας είπανε μουφές. Έτσι καταλαβαίνω. Δεν στέκει όμως αφού πώς. Anyway, παιδιά, μπορεί να τύχει αυτό. Ναι, πώς θα μπορούσε να μας πει κάποιος κάτι για το συγκεκριμένο σημείο ενώ δεν μπορεί να μπει μέσα. Εντάξει, μπορεί να αλλάξει πληροφορίες, μπορεί να είναι αληθινές, αλλά να την έκλεισαν αργότερα την πόρτα. Τέλος πάντων, πάμε και πάνω να δούμε. Τι? Είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον να δούμε. Γιατί? Όπα, ανοιχτά. Φίλοι, είναι ανοιχτά. Βιβλιοθήκη, Ναι. απείραχτη. Πάλι με βιβλία που έχει να κάνει το στρατό. Ναι, αλλά είναι σπασμένη όμως. Ναι. Είναι σπασμένη. Δεν πειράζουμε κάτι. Όχι, δεν τα πειράζουμε. Τι ρε? Όχι ρε φίλε. Απίστευτο. Αυτό είναι ένα σύμβολο. Για πες. Μην κάνεις εδώ. Είναι κάποιος εδώ. Φιλαράκι μου, κοίτα εδώ πως είναι. Κοίτα. Αυτό δεν το δες. Αυτό δεν το δες. Τι λες ρε? Χριστό, άρα μας είπαν αλήθεια. Μας είπαν αλήθεια. Μας είπαν αλήθεια. Στο ένα κομμάτι της ιστορίας είναι αλήθεια. Ότι εδώ μέσα κάτι κάνανε. Γι' αυτά μας λέγανε αλήθεια. Η πληροφορία ήταν σωστή. Είναι όμως και σωστή πληροφορία για το μέρος ότι είναι τόσο ενεργειακά φορτισμένο. Το ξέρουμε αυτό. Όχι, δεν το ξέρουμε. Δεν το ξέρουμε. Πρέπει να μείνουμε μέχρι με εξοπλισμό. Αλλά είναι τρομερό ρε φίλο ότι κάνουν τέτοια πράγματα. Αλλά και αυτό. Ποιος θα το πίστευε. Αυτό το πέρασε για κατσαρίδα. Λένε σημαίνει ότι θα φεύγα. Θα φεύγα από την κατσαρίδα, δεν θα φεύγα. Ναι, δεν θα βγεις από αυτό, θα βγεις από την κατσαρίδα. Αυτό ακριβώς. Πω. Ωραία, κάτσε λίγο. Οι τύποι Να συνειδητοποιήσω. τρελαμένοι παντού. Άρα εδώ μπορεί να υπάρχει ακόμα ενέργεια. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτά γίνανε από αυτόν που το εγκατέλειψε το κτίριο. Όχι από αυτόν που καλέστηκαν. Και όμως αυτό δεν το ξέρεις. Είμαστε εδώ να το μάθουμε. Δηλαδή αυτός που ήταν εδώ έκατσε και κόψει το κρεβάτι. Ορίστε. Το προσκέφαλο είναι κομμένο στα δύο. Σωστός. Τι φάση. Περίεργο. Από εκεί τι είναι. Μπαλκόνι. Ναι, είναι μπαλκόνι. Λάπα. Λοιπόν, θέλω να βγάλουμε. Παιδιά, βραδιάζει σε λίγο. Έχουμε έρθει λίγο πριν το νύχτωμα. Θέλω να βγάλουμε εξοπλισμό τώρα, πριν βραδιάσει, να δούμε αν υπάρχει ενέργεια. Να δώσουμε μια πληροφορία Ναι. ότι
Βλέπω πολύ έντονο το γυναικείο στοιχείο εδώ πέρα. Πολύ έντονο. Δηλαδή και στις σκάλες κάτω, τα τακούνια που βρήκαμε. Σωστά. Αλλά και οι γυναικείες τσάντες εδώ Η πέρα. γυναικεία τσάντα. Ναι. Ροζ. Ομπρέλα. Νάτι. Ροζ ομπρέλα. Τώρα Αντώνη, το κάθε τι που βλέπουμε. Μυστήριο μέρος. Το κάθε τι που βλέπουμε όμως μπορεί. Γι' αυτό δεν το περνάμε όλα στον ντούκο. Βλέπεις. Το καθένα μπορεί να είναι ένα πολύ καλό στοιχείο να μας βοηθήσει για την ιστορία του κτηρίου. Εννοείται. Εννοείται. Δηλαδή τώρα ξέρουμε ας πούμε ότι το πιο πιθανό είναι έμενε γυναίκα. Σίγουρα εδώ. Ναι. Αντώνη. Και κάποιοι ηλικιωμένοι σύμφωνα με τα κάτω, ας πούμε, αυτό βρήκαμε κάτω, Ναι. έτσι. Αντώνη, λοιπόν, σου βρήκα το μέρος όπου δεν θα μπορούσε να μείνεις ποτέ. Γιατί? Ή να μπεις. Γιατί? Θα το καταλάβεις μόνος. Γιατί επειδή σε ξέρω, όχι τίποτα άλλο. Μπες στην τουαλέτα. Τι, επειδή έχει μικρή τους γερά. Όλο. Μπες μέσα να δεις πώς είναι. Να, επειδή είναι μικρό μέρος, ναι. Ναι, όντως πολύ μικρό μπάνιο, παιδιά. Από τα πιο μικρά μπάνια που Πιστεύεις ότι ο Αντώνης δεν θα μπορούσε ποτέ να μείνει σε αυτό το σπίτι. Η ντουζιέρα δεν υπήρχε ντουζιέρα, την έκαναν έτσι πρόχειρα απλά για να μπορεί να κάνει κάποιο μπάνιο πλέον. Δεν έχω δει πιο μικρή δηλαδή. Απλά έχει μια γωνίτσα και την έστησαν. Δεν είναι πολύ μικρή. Ωραία. Θέλεις να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ναι, να βγάλουμε εξοπλισμό πριν βραδιάσει. Λοιπόν, να σας δείξουμε και τι ώρα είναι. Τι ώρα λες εσύ? Λοιπόν, ναι, 7 και 58 και από ό,τι λέει το smartwatch 6 και 52. Έχει ήδη βραδιάσει, 6 και 52 είναι το ξημέρωμα. Άρα για να μην δείχνει έχει ήδη βραδιάσει. Έχει δύσει ο ήλιος δηλαδή. Έχει δύσει ο ήλιος, ναι, γιατί... Δηλαδή, τι εννοώ, το smartwatch μου βγάζει τι ώρα δει ο ήλιος. Ναι, έτσι, απλά, λοιπόν. απλά το είπα για να το εξηγήσει τον κόσμο που μας Ναι, βλέπει. για να μην το γράφει και να δείχνει μόνο το ξημέρωμα, ο ήλιος έχει ήδη δύσει. Ναι. Απλά έχει μείνει το φως, καταλάβατε. Ωραία, θες να κάνουμε... Οπότε σε 10 λεπτά νυχτώνει. Βγάζουμε εξοπλισμό. Ναι, αυτό που ήθελα να πω πριν και το ξέχασα. Κάτι μου θυμίζει. Τρόμαξα με το σύμβολο που το είδα μπροστά μου, έτσι με κεριά και τέτοιο. Αλλά κάτι μου θυμίζει, Αντώνη. Υπάρχει κάπου δηλαδή αυτό. Ναι, θα το θυμηθώ. Ωραία, ας μας το πει ο κόσμος, αν ξέρετε αυτό το σύμβολο. Να σου κάμερα. Ναι. Ο Χρήστος άνοιξε Spirit Box. Έχω ρεκ. Spirit Box. Εγώ άνοιξα EMF. Η ψαλμοδία που ακούσαμε κάτω προήρθε από εδώ. Όντως το ξεχάσαμε αυτό. Παιδιά, το είχα ξεχάσει. Εσύ το έκανες. Έλα να δω. Κάτσε να περάσω. Περίεργο αυτό. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Αν έχει μείνει ενέργεια, επηρεάζει τα μηχανήματα. Κάτσε να γυρνάω και εγώ λίγο στον χώρο. Βρίσκεται κάτι εδώ μαζί μας. Εάν υπάρχει κάτι εδώ, μπορείς να μας δεις. Δεν υπάρχει τίποτα, Χριστό. Τίποτα, δεν έχω τίποτα, ούτε το Spirit Box. Και αυτό το σύμβολο, αυτός ο ανάποδος σταυρός, τυχαία είναι. Χριστό. Τι, Κλείστο, ιδέα. τι. Λοιπόν,
Αυτά, Ναι. επειδή δεν έχουμε καμία ένδειξη, δεν ξέρω κατά πόσο θα βοηθήσει, θα τα ανάψουμε εμείς για να κάνουμε αναπαράσταση, όπως αυτοί που τα χρησιμοποίησαν. Ωπάρε. Ναι. Όπως αυτοί που τα χρησιμοποίησαν. Ωπάρε. Δεν είναι λίγο ακραίο? Σε λίγο νυχτώνει, είναι ακραίο. Αυτό μου θέλω. Δώσε μου μισό λεπτό για να καταλάβω. Εννοείς ότι θα κάνουμε αυτούς που καθόντουσαν εδώ πέρα? Ναι, θα ανάψουμε τα κεριά. Δεν ξέρω που καθόντουσαν. Η αλήθεια είναι και πόσα άτομα ήταν. Ναι. Αλλά όπως είναι στημένα δεν τα πειράζουμε, απλά θα ανάψουμε και εμείς τα κεράκια. Πάμε κάτω και ανεβαίνουμε. Παιδιά, ανοίχτωσε. Πήραμε τον αέρα μας. Πήραμε σωστή θερμοκρασία γιατί πριν... Επανήλθαμε στη σωστή θερμοκρασία. Ναι, γιατί... Οχ! Ωπα ρε, τρόμαξα ότι κάποιος το κλείσε. Όχι ρε, μην μου κάνεις τέτοια δράμα. Λοιπόν, κανονικά θα έπρεπε να δώσουμε παραπάνω βάση εδώ πέρα. Τι ήτανε, μπήκε ζωάκι, Δεν ξέρω, τρόμαξα. Το τράβηξα. Το τράβηξες? Παιδιά, ήτανε? τρόμαξα πάρα πολύ. Τι ήταν? Ήτανε γάτα. Πόσο εύκολο μπορεί να τρομάξεις? Και πόσο εύκολα μπορείς να παρεξηγήσεις πράγματα. Λοιπόν, εδώ θα έπρεπε να δώσουμε παραπάνω βάση. Αλλά με αυτό που είδαμε πάνω... Αυτό ακριβώς. Με αυτά που είδαμε Δεν πάνω, γίνεται να μην πάμε κατευθείαν πάνω. επικεντρωθούμε. Δεν γίνεται να μην επικεντρωθούμε πάνω. Δεν είναι πιο περίεργο τώρα πάμε πάνω? Ναι ρε. Με τη νύχτα κατευθείαν όλα γίνονται πιο περίεργα. Το σύμβολο, τα κεριά. Πρόσεχε. Αρχικά είναι όλα όπως τα αφήσαμε. Ναι. Ευτυχώς. Το σύμβολο να μην υπήρχε. Θυμήθηκα τι είναι αυτό το σύμβολο. Αυτό που είδαμε είναι η σφραγίδα του Ιωσφόρου. Αυτό εδώ. Ναι. Είσαι σίγουρος? 100% σίγουρος. Ίσως χρησιμοποιήθηκε για άλλο λόγο από αυτό που νομίζουμε. Δηλαδή? Για διαλογισμό. Διαλογισμό. Ακριβώς. Όντως ισχύει αυτό? Ναι, είναι κάποιοι που έχουν ασπαστεί τον Ιωσφορισμό και προσεύχονται βάσει της σφραγίδας του Ιωσφόρου. Γίνεται κάτι τέτοιο? Ναι, χωρίς κάποια θυσία, χωρίς κάτι, τίποτα τέτοιο. Υπάρχει και το κακό που έχουν επικαλεστεί κάτι άσχημο εδώ πέρα. Πάντως όπως και να έχει, εδώ έχουν επικαλεστεί κάτι πολύ ισχυρό. Ελπίζουμε να μην έχουν επικαλεστεί κάτι ισχυρό, απλά να ήταν σαν προσευχή. Όπα. Βήματα. Έχει διάφορους ήχους, μπορεί να είναι ζωάκια, όπως είδαμε τη γάτα πριν. Θες να ξεκινήσουμε λίγο την έρευνα? Τρόμαξα τώρα λίγο, έλα. Παιδιά, τα ακούσατε το τρέξιμο. Αυτό ήταν από κάτω, 100%. Το τρέξιμο ήταν από κάτω. Ακριβώς, από κάτω ήταν. Ναι. Τι θα κάνουμε, θα κατέβουμε να δούμε? Πάμε να δούμε. 5% είναι αέρας, 50% είναι παραφυσικό φαινόμενο. Ναι. Είναι από τις λίγες φορές που δεν μπορούμε να... Ποια πόρτα ήταν αυτή όμως? Δεν έχω ιδέα. Κάτω-κάτω. Μάλλον, ναι. Και ακούστηκε τόσο πολύ. Πάρα πολύ ακούστηκε. Ποια πόρτα που μπαίνουμε έτσι εισόδου? Δεν έχω ιδέα. Τη μόνη πόρτα που Δεν είδα... θα ακούγαμε βήματα? Ναι, αυτό είναι το παράξενο. Παιδιά, έχουμε τρομάξει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό δεν κάνουμε πλάνα να ακούτε μόνο τη φωνή μας. Προσπαθούμε να μείνουμε ήσυχοι για να ακούσουμε τουλάχιστον τα βήματα. Εσύ το φακό λίγο κάτω του. Δεν έχω φακό. Okay. Παιδιά, δεν υπάρχουν βήματα, θα είναι μόνο η πόρτα. Φίλε, η πόρτα άνοιξε μόνη της. Δεν είναι κανένα στο κτίριο. Ούτε ζώο δεν μπορεί να την κουνήσει. Είναι όλες φρακαρισμένες. Ωραία, θα κατέβουμε για ασφάλεια, να δούμε. Ναι, πάμε να δούμε, ναι. Όντως. Πάμε να δούμε, φίλε, δεν μπορούμε αλλιώς. Τα λίγες εκεί πάμε. Με ελαφρύ φακό.
κάποιος άνοιξε. Κάτι έγινε με πόρτα, δεν γίνεται. Οι πόρτες είναι πάρα πολύ παλιές για να μπορέσουν να ανοίξουν έτσι, τόσο εύκολο. Και πρέπει να το καταγράψουμε και στην κάμερα, να ξέρεις, στο θόρυβο. Σίγουρα πως κύριε, είναι το. Εγώ φοβάμαι είναι αυτή που δεν ανοίγει. Εγώ αυτή φοβόμουν. Θα ήταν πολύ ακραίο να έχει ανοίξει αυτή εδώ. Αλλά κάποια άνοιξε. Δεν γίνεται. Κάποια. Τουλάχιστον να καταλάβουμε ποια πόρτα ήταν. Ναι. Άμα καταλάβουμε ποια πόρτα ήταν, θα καταλάβουμε μαζί και από τον αέρα. Λοιπόν, παίζει να ήταν αυτή. Για μπες εσύ, να δούμε αν κάνει τον ίδιο ήχο. Είναι κανένας εδώ. Παιδιά. Δεν είναι κανένας. Λοιπόν, δεν είναι κανένας. Κάνε την πόρτα να δούμε αν ήταν αυτή. Δεν είναι κανένας. Πιο πολύ. Δεν ήταν αυτή. Δεν ήταν αυτή. Για από πίσω. Για από πίσω. Παιδιά. Δεν κουνιέται. Λοιπόν, της εισόδου. Φοβάμαι πάρα πολύ. Ότι... Ούτε αυτή. Ούτε αυτή. Τι λες ρε, ούτε αυτή. Ούτε αυτή. Λοιπόν, Χριστό. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Κατάλαβα τι είναι ρε. Τι. Ήταν από το δεύτερο όροφο. Τι λες τώρα. Ήταν από το δεύτερο όροφο κάποια πόρτα μέσα στο δωμάτιο που δεν μπορούμε να μπούμε. Γι' αυτό λες να το ακούσαμε τόσο έντονο. Γι' αυτό την ακούσαμε τόσο έντονο. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Φίλε, τρόμαξα πάρα πολύ. Πάμε πάλι απάνω. Να σας δείξω γιατί εννοώ. Αν και καταλάβατε πιστεύω. Χαμηλά φακός. Ναι. Παιδιά, συγγνώμη που δεν βλέπετε καλά, αλλά δεν θέλουμε να μας καταλάβουν. Λοιπόν, ήταν από εδώ μέσα. Κάνε από εδώ μέσα. Άρα, μπορεί να ήταν αυτό. Για πού είναι αυτό το παράθυρο. Κάνεις πολύ φασαρία. Δεν ξέρω πού πάτε. Αυτό ήταν. Αυτό είναι. Αυτό ήταν. Άρα μπορεί να ήταν ο αέρας. Δεν έχει αέρα εδώ, Αντώνη. Έχεις δίκιο, είναι εσωτερικά. Είναι εσωτερικά. Απίστευτο. Μπορεί να ήταν κάποιο δυνατό φαινόμενο. Πάντως μας έκανε να τρομάξουμε καλά, αυτό είναι σίγουρο. Τα χρειαστήκαμε. Τα χρειαστήκαμε και μετά μας έτσι. Είδες όμως από εδώ, από εκεί, άμα το ψάχνεις καταλαβαίνεις τι ήτανε. Ναι. Πω λίγο να χαλαρώσουμε γιατί ήταν δυνατό. Ήταν να ψώ. Ναι, πάμε. Συνεχίζουμε. Παιδιά, μας ακούτε και λαχανιασμένους. Είναι η ζέστη, είναι τα σκαλιά, κουβαλάμε τσάντες. Έπρεπε να τρέξουμε και λίγο κάτω να δούμε τι είναι. Εγώ δηλαδή στην πλάτη μου τώρα έχω μεγάλη τσάντα με πολλά πράγματα. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε. Ιδέα. Στείνουμε εδώ σταθερή κάμερα, μια σταθερή να μας βλέπει. Βγάζουμε εξοπλισμό και κάνουμε ερωτήσεις σχετικά με το συμβάν που έχει γίνει εδώ πέρα. Ναι. Αυτή είναι η συχνότητα διαλογισμού που σου λέγα. Οκ. Είναι ατυχιαστικό. Είναι πολύ. Με αυτό διαλογίζονται, ξέρω εγώ τώρα. Και με το σενάριο που έχω στο μυαλό μου ελπίζω να είναι αυτό. Με όλο αυτό και με αυτό που ακούμε, έχω ανατριχιάσει. Κι εγώ. Ξεκινήσουμε ερωτήσεις. Ξεκινήσουμε, παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε το κλίμα. Το κλίμα εδώ τώρα με αυτόν τον ήχο και όλο εδώ όπως έχει δημιουργηθεί είναι πολύ περίεργο. Δεν έχω ξανανιώσει κάτι παρόμοιο.
Βρίσκεσαι εδώ ανάμεσά μας. Μπορείς να επηρεάσεις αυτή τη συσκευή εδώ ή να μας μιλήσει από το μηχανή που κρατάει ο Χριστός. Αυτό το σκηνικό εδώ σου θυμίζει κάτι? Ναι. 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 Δεν ξέρω αν τέλος πήγες ερώτα. Τη μέρα δεν ήξερα ποιος ήσουνα. Τώρα όμως έμαθα ποιος είσαι. Τον ήχο στο παράθυρο. Εσύ το έκανες. Εσένα ακούσαμε πριν. Ή δώσε ένα σημάδι μέσα από αυτή τη συσκευή. Χτύπα αυτή τη συσκευή εδώ πέρα. Ξέρουμε ότι είσαι εσύ. Είναι κάπως περίεργο. Βγαίνει μια βαριά χοντρή φωνή. Πες μας το όνομα αυτού που σε κάλεσε. Παιδιά, θόρυβη μέσα από το δωμάτιο. Θόρυβη μέσα από το δωμάτιο. Αυτός ο ήχος που παίζει σου θυμίζει κάτι? Χριστό, σύρσιμο μέσα από το μπάνιο, ρε. Σύρσιμο μέσα από το μπάνιο. Ξέρουμε ότι κυκλοφορείς μες στο δωμάτιο. Κλείστο να ακούσουμε καλύτερα τους ήχους. Παιδιά, άρχισαν διάφοροι ήχοι μες στο δωμάτιο, άρχισαν διάφοροι ήχοι. Αντώνη, δώσ' μου το EMF. Αυτό που παίζει να με ανατριχιάζει πολύ, να ξέρεις. Ο ήχος αυτός, η μουσική. Παιδιά, η μουσική δεν είναι edit. Όχι, είναι... Είναι η συχνότητα που έλεγε ο Χρήστος. Δεν υπάρχει τίποτα edit. Λοιπόν, μάλλον κάτι φοβάσαι για να μην εμφανίζεσαι. Εμείς δεν είμαστε δημιουργοί αυτού του συμβόλου. Ζήτησαν κάτι από σένα. Παιδιά, ακούγονται ήχοι. Συνεχίζουν. Ίσως δεν μπορείτε να ακούσετε καθαρά γιατί είναι συχνότητες εδώ πέρα. Παίζει αυτό σαν μουσική που είναι. Ναι. Προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα καλό διάβλο επικοινωνίας. Ξέρουμε ότι είσαι εδώ. Δεν μπορείς να κρυφτείς άλλο. Επηρέασε κάποια συσκευή. Δώσε μας ακόμα ένα σημάδι. Κάτι έντονο. Άρα δεν μιλάμε για τον Νεοσφόρο. Μιλάμε για κάποιο τσιράκι του. Τόσο αδύναμος είσαι. Πολύ καλό. Τόσο αδύναμος είσαι, ξαναλέω. Πιστεύω ότι ακούτε τους ήχους παρόλο που είναι αυτό. Πλησίασε κοντά. Όπα. Κι άλλα βήματα. Κι άλλα βήματα. Φίλε. Μπορείς να μας αποδείξεις με κάποιο τρόπο ότι είσαι εδώ. Κάνε κάτι έντονο. Σε προκαλώ. Ξέρουμε ότι είσαι εδώ. Εμφανίσου, μπορείς. Τον ανοίξαμε αυτό το διάβλο επικοινωνίας. Όχι, είναι δίπλα μου. Είναι δίπλα μου. Αλήθεια τώρα. Δεν κάθω πάνω. Είχαμε την καταγραφή όμως. Και θέλω να καταλάβω ότι
Ότι όντως είδαμε εσένα και ακούσαμε εσένα. Μόλις έσυψε στα χέρια, εκείνα τη δόρυβη. Θες να πεις κάτι με αυτό? Λοιπόν, θα σου πω το δικό μου αντίο. Πάω κάτω στον Αντώνη να τον ευρώ. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά μετά από αυτό δεν μπορούσα να κάτσω άλλο μέσα. Πάω στα μάξι να περιμένω τον Χρήστο. Έκλεισε η πόρτα πίσω. Τι είναι αυτό, ρε? Εκκλησάκι άδειο. Παιδιά, το σπίτι αυτό το ξέχασε ακόμα και ο Θεός. Ο Θεός εκφράζεται μέσα από πολλά πράγματα. Ο διάβολος μόνο μέσα από τον άνθρωπο. Να μην πιστεύεις στον Θεό που εσύ δημιούργησες, αλλά στον Θεό που δημιούργησε εσένα.